Περιφέρεια Πελοποννήσου ξεκίνησε σχεδόν τελευταία. Είμαστε όμως αυτή τη στιγμή η μόνη περιφέρεια που μπορεί να εγγυηθεί ότι το πρόγραμμά της θα υλοποιηθεί στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Περιμένουμε την απόφαση του Ελεκτικού Συνεδρίου και είμαστε έτοιμοι για την υπογραφή της συμβάσεως με την ανάδοχο εταιρεία. Με αυτόν τον τρόπο επιλύουμε ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα. Δεν είναι μόνο η επίλυση ενός προβλήματος, είναι η σταθερή μας βούληση, η αποφασιστικότητά μας, αλλά και η πολιτική μας οριμότητα να το διεκδικήσουμε και να το υλοποιήσουμε. Αποδεικνύοντας σήμερα σε αυτό το πλήρως λιμνάζοντα χώρο της χώρας, ότι εμείς μπορούμε να επιτύχουμε πράγματα στα οποία άλλοι δεν μπόρεσαν ποτέ ούτε να πειραματιστούν. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να πω ότι αυτή τη στιγμή η πόλη της Τρίπολης, ο Δήμος Τρίπολης, βρίσκεται σε μία κατάσταση ικανοποιητικής μεταφοράς των αστικών αποβλήτων. Και αυτό οφείλεται στη δική μας πρωτοβουλία, στη δική μας πρωτοβουλία που, παρόλο όπως πολλές φορές έχω πει, δεν έχουμε καμία αρμοδιότητα, η εξασφάλιση από την περιφέρεια 300.000 ευρώ δίνει τη δυνατότητα για την μεταφορά των αστικών αποβλήτων. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να προτρέψω τον κύριο Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή να μην χάσει ούτε μια μέρα στον επόμενο σχεδιασμό που πρέπει να κάνει. Ήδη καθυστερεί σε αυτό το επίπεδο. Και καθυστερεί γιατί δεν υπάρχει καμία και κανένα περιθώριο να υπάρξουν τα ίδια φαινόμενα στις αμέσως επόμενες μέρες για το Δήμο Τρίπολης. Αυτό το εγχείρημα που έκανε η Περιφέρεια Πελοποννήσου ήταν ένα από τα πολλά ανακουφιστικά εγχειρήματα που έκανε όλη αυτή την περίοδο, προσπαθώντας να δώσει λύσεις ακόμα και εκεί που υπήρχαν τεράστια αδιέξοδα. Και για να ξανατονίσω πάλι μια επιφυλακτικότητα που υπάρχει στους πολίτες, που πολλές φορές κινητοποιείται αυτή η επιφυλακτικότητα και από διάφορες πολιτικές σκοπιμότητες. Οι πολίτες δεν πληρώνουν τέλη για την διαχείριση των αστικών αποβλήτων στην περιφέρεια. Οι πολίτες πληρώνουν και έχουν την απέτηση από τις δημοτικές αρχές να κρατούν την πόλη καθαρή. Βέβαια, θα ήθελα να τονίσω ότι η Παρασκευή είναι μια πολύ σημαντική ημέρα. Έχουμε πάλι την επανάληψη του διαγωνισμού για την αποκατάσταση των χαδά της περιφέρειας Πελοποννήσου. Θέλω να πιστεύω ότι την Παρασκευή θα υπάρξουν προτάσεις. Θα υποβληθούν προτάσεις, προκειμένου να προχωρήσουμε γρήγορα στην αποκατάσταση των χαδά. Και όπως έχω πει, θα παραμείνουν 4 χαδά, οι οποίοι θα δημοπρατηθούν τον αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, αφού και εκεί πλέον εξασφαλίσαμε τους πόρους. Είναι ο μεγάλος χαδά του πλατώματος, για τον οποίο ετοιμάσαμε την μελέτη και τον σχετικό φάκελο με το τεχνικά δελτία, προκειμένου αμέσως μετά να γίνει η προκήρυξη του διαγωνισμού, προκειμένου να γίνει η αποκατάσταση του πλατώματος με έναν πολύ σύγχρονο τρόπο. Δεν μιλάτε όλοι για την Αγία Τριάδα. Η Αγία Τριάδα, μια φοβερή πληγή, δεν μιλάει κανένας. Δεν αναφέρεται κανένας σε αυτό το θέμα. Συνεχώς αναφέρομαι σε αυτό το θέμα από την πρώτη στιγμή, λέγοντας ότι δεν θα επιτρέψουμε εμείς τη δημιουργία ανεξέλεκτου χαδά. Και το μήνυμα αυτό πηγαίνει προς όλες τις κατευθύνσεις.
και εάν δεν είναι αδειοδοτημένες οι περιοχές και δεν έχουν νομιμότητα στον τρόπο διαχείρισης, εμείς θα παρέμβουμε και στέλνω μήνυμα προς όλες τις κατευθύνσεις. Τώρα, στην περιοχή του Κρανιδίου, όπως ξέρετε, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή άφησε πίσω της επίσης έναν ανεξέλεγκτο χαδά σε έναν επιβαρημένο χώρο. Όλα αυτά τα θέματα βρίσκονται στο επίπεδο των διευθετήσεων. Δεν είναι εύκολα ζητήματα, είναι πολύ κρίσιμα ζητήματα τα οποία μας απειλούν. Και αναφερόμαστε τώρα, αναφέρεστε σε μια περιοχή όπου η ζήτηση πλέον ως προορισμού επανέρχεται σε προηγούμενες δεκαετίες, όπου η περιοχή στο Πόρτο Χέλι, στη Θερμισία, στην Ερμιόνη ήταν κυρίαρχοι προορισμοί, οι οποίοι μείνανε πίσω γιατί ποτέ δεν υπήρξε σχέδιο. Εμείς λοιπόν προσπαθούμε να επιλύσουμε αυτά τα προβλήματα, βρίσκοντας λύσεις σε δύσκολες οικονομικές περιόδους. Μην το ξεχνάει κανένας σας αυτό το πράγμα, ότι το έργο που γίνεται αυτή τη στιγμή, ανεξάρτητα τις εμπάθειες ή τις συμπάθειες που υπάρχουν, είναι πρωτόγνωρο έργο. Ήδη εμείς κλείνουμε αυτή την περίοδο όχι εκτελώντας ένα πρόγραμμα, αλλά εκτελώντας και άλλο ένα πρόγραμμα, το οποίο το εξασφαλίσαμε μέσα από την τομεακότητα των άλλων προγραμμάτων. Αυτό γίνεται πρώτη φορά στην περιοχή.